Καλώς τον κύριο. Τι έχω εδώ? Βλέπω ότι βρήκατε το advert calendar που πήρα. Θα να ανοίξουμε τα 4 πρώτα. Πάμε. Ελάτε. Ποδήλατο. Τι ποδήλατο καλέ. Είναι τα γυαλιά του Χάρι Πότερ και ο κεραυνός. Νόμιζα εδώ είναι το τιμόνι και οι ρόδες. Τόση ώρα ανοίγαμε τα κουτάκια και δεν έγραφες τίποτα. Εσύ Μπέλα τι έχεις να πεις? Θα με πάλι από την αρχή τώρα. Κύριε Τσούπη, φύγατε σήμερα και με παρατήσατε για να πάτε βόλτα με τους φίλους σας, οπότε τώρα θα το ανοίξω μόνη μου. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα ότι δεν έγινε ποτέ αυτό. Ξαναβάλουμε μέσα τον Ντόμπι. Ναι. Ξαναβάλουμε μέσα και Δεν τον μοιάζει πολύ ο Ντόμπι, αλλά τέλος πάντων. Ναι, καμία σχέση. Αυτό είναι όμορφο. Ο Ντόμπι ήταν άσχημος. Ναι, μπορούσαν να το κάνουν καλύτερο. Να τον κάνουν άσχημο. Ναι. Τώρα να ανοίξουμε το πρώτο. Τι να είναι άραγε. Τι να είναι, μήπως είναι ο Ντόμπι, όχι. Ω, Ντόμπι! Ω. Ναι, κανείς δεν το περίμενε αυτό. Κανείς δεν το περίμενε. Είναι ο Ντόμπι. Είναι η μύτη του Ντόμπι. Ο Ντόμπι έχει μια μυτό γκανά. Άρα χώραγε να κλείσει το κουτί γι' αυτό. Το βάλαμε στο χριστουγεννιάτικο δέντρο για να το ρίξει μαζί κάτω η Μπέλα. Και να το φάει, άμα θέλεις. Αν θέλει, μπορεί να το φάει. Να κοιτά. Μπέλα, ναι, ξεκόλα από εκεί, από την Μπελίνα και τα φιλιά σας. Να ανοίξουμε το δεύτερο. Τι να είναι άραγε, τι να είναι. Ω! What is that? Λίγο. Dumbledore. Αου, κατσάου. Αλλά άνοιξε άλλο ένα. Το 3 είναι μικρούλικο. Κάτσε πάει, με χτύπησε στα γυαλιά. Μπέμπι, μήπως θα φοράω εγώ. Μπέμπι, τι κοιλιά είναι αυτή? Αχ, τι είναι Και δεν μία. υπάρχει. Θα έχει κατρακυλήσει. Άνοιξε το άλλο. Άσε με τον Τζέικο. Harry Potter Burlock. Α, περίμενα, δεν είναι ακριβώς τρελό. What is that? Εισιτήρια. Αυτό δεν μ' άρεσε. Μάλιστα. Αυτό ήταν λίγο βλακεία. Α, και το πιπίνι. Τεντώνεται. Wow. Μπορώ να σε αφήσω? Όχι, θα ανοίξουμε κι άλλο ένα. Τι λες? Ναι. Αφού δεν έχει πάει 5 μήνας. Αλλά άνοιξε το και το ξανακλίνουμε. Ναι, αλλά τραβά σωστά όμως, όχι όπου να είναι. Θέλω να πάμε τα μάτια. What is that? Α, το καπέλο. Λογικά φωσφορίζει στο σκοτάδι. Μια μικρή πιτσιπόρδα. Να μάθει ο Φωτούλης. Μισό μήνα θα τον ανοίξουμε. Ναι. Α, είναι γόμα. Δεν τραβάς αυτά που σου δείχνω τόση ώρα. Γιατί κάνω έτσι για να δω. Έλα ρε. Τι είναι αυτό, καφές, ναρκωτικά. Ο Μανδύας. Α, όχι, είναι το μπαλόνι. Το μπαλόνι. Έχει ένα μπαλόνι. Wow. Α, ωραίο είναι αυτό. Ναι, ποιος ποτέ θα το φυσήξει αυτό εδώ πέρα. Θα βάλει ήλιο μέσα για να εκφραστηθεί. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε μια μικρή παρένθεση και θα πάμε λίγο στο μέλλον, το οποίο πλέον είναι παρελθόν, αν βγάζει αυτό το νόημα. Συγκεκριμένα θα πάμε στις 7/12, που ήταν τα γενέθλια του κύριου Μικρού, και η μέρα που θα βρίσκαμε τον μπαλόνι, αν είχαμε ανοίξει ένα κουτάκι την ημέρα, όπως θα έπρεπε. Επειδή δεν κρατηθήκαμε με τη μαμά μου και ανοίξαμε τα μισά, δηλαδή τα 12 πρώτα κουτάκια, τώρα έπρεπε να τα βάλω πάλι μέσα και να τα ανοίγω ένα-ένα μαζί με τον Φώτη, ο οποίος δεν είχε ιδέα ότι τα ανοίξαμε όσο έλειπε. Όπως θα καταλάβατε μέχρι τώρα, το θέμα του πάρτι ήταν το One Piece, το οποίο είναι άσχετο με το σημερινό μας βίντεο. Ωστόσο, περάσαμε πολύ όμορφα, γελάσαμε, χορέψαμε, διασκεδάσαμε, φάγαμε πίτσα και τούρτα, άνοιξε ο Φώτης τα δώρα του. Και μετά ήρθε η ώρα να ανοίξει και το 7ο κουτάκι του advert calendar. Εμείς μαζί είναι μέχρι το 12 έχουμε ανοίξει. Το έχω ανοίξει. Είναι μπαλόνι. Μπαλόνι. Ναι, Wow. ναι. Ωραίο, Καλό είναι, άχρηστο βέβαια. Θα το βάλουμε. Φυσικά. Πόσα λεπτά έδωσες γι' αυτό? Μου είπες 30. 30 έδωσες. Τι είναι αυτό? Α, είναι μαγνητάκι. Σελιδοδείκτης μαγνήτης. Α, Και είναι αυτό το τρελό λεωφορείο, το θυμάσαι? ναι. Για πες όλες τις ταινίες του Harry Potter από την αρχή. Ναι. Γιλετέι που ήθελες. Σοπάκια βλέπω. Όμορφο είναι. Τίποτα. Πω, Μπέλα, ρεύτηκες. Έχει πέσει αλλού. Τι Άντε. έχουμε χάσει όμως, να ξέρεις. Το ξέρω, πάμε. Τι? 11. Το τσιμπιδάκι και τα φρύδια πρέπει να πάρω.
Ανοίγει από εδώ. Να δούμε και τα χαμένα. Κατάλαβα, θα το ανοίξουμε όλο εμείς και τελειώνει τώρα. Ξεχαρβαλώσουμε τελείως. Φαγνητάκι κι αυτό. Μ' αρέσει. Wow. Α, για τα γυαλάκια. Wow, οι σελιδοδείχτες. Κλείνω την εγγραφή. Καλώς τον κύριο. Τι έχω εδώ? Βλέπω ότι βρήκατε το advert calendar που πήρα. Θα να ανοίξουμε τα 4 πρώτα. Πάμε. Ελάτε. Έλα και εσύ, Μπέλα. Ωραία συσκευασία, Ναι. Πω πω. Έχω μεγάλη απορία να δω τι έχει το πρώτο. Για ανοίξτε το πρώτο. Wow. Τι είναι αυτό? Τι έχουμε εδώ, Μπέλα? Και η Μπέλα δεν το έχει ξαναδεί αυτό. Μπέλα, δες. Τι είναι αυτό? Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω ποιος είναι αυτό. Τι είναι αυτό εδώ? Εδώ, χειροπέδες. Να τα ανοίξω εδώ καλύτερα. Δεν κατάλαβα τις φούλες. Ποδήλατο. Ποδήλατο, καλέ. Είναι τα γυαλιά του Χάρι Πότερ και ο κεραυνός. Νόμιζα εδώ είναι το τιμόνι και οι ρόδες. Και λέω τι δουλειά έχει το ποδήλατο. Τι είναι αυτά? Χαρτάκια. Κοίτα να δεις πώς ταιριάζει. Σοφιστικέτυπος. Ναι. Τι είναι αυτό? Λευκό χαρτί είναι. Τι λέει καπέλο, είναι φωσφορίζον αυτοκόλλητο. Ναι, καλά λες, καπέλο. Και εγώ νόμιζα φάντασμα. Τι έχουμε εδώ? Αυγό είναι. Ίστρα είναι. Αυτό είναι το χρυσό αυγό που πήρε ο Χάρι Πότερ στο κύπελο της φωτιάς που πήρε από τον δράκο. Α, είδες, άρα αυγό ήταν. Έπεσα μέσα. Χάρτης. Ένα πουγκάκι. Τι είναι αυτό? Τι έχει? Τίποτα. Απλά μπορείς να βάλεις εσύ κάποια πραγματάκια μέσα αν θέλεις. Τι είναι αυτό? αυτό? Δεν Δεν κολλήσει ανοίγεται κάπου. εύκολα. Κονκάρνα, Τέλειο. Δεν είναι σε μία μάγκα. Τι απογοητευτικό. Άλλο ένα αυτοκόλλητο. Αλήθεια, γιατί? Εντάξει. Τι λέει εδώ, Team Quidditch. Και τι κάνει αυτό, προσφορίζει, τίποτα. Χαζό αυτοκόλλητο είναι. Ναι, ρε παιδί μου. Φτύλα. Από τα λεφτά του. Το κάνεις τι? 50 αυτοκόλλητα Είναι με το 2 τρίτο, ευρώ. νομίζω. Ένα ανθρωπάκι. Χάρι Πότερ. Χάρι Πότερ είναι αυτός? Είναι στα αμπά. Ναι. Ξέρω. Άξιζε τα Ναι, λεφτά αυτό αυτά, άξιζε, ναι. Αυτό μάλιστα. Γιατί Αυτό μάλιστα. Να, για κοιτάξτε. Τατουάζ. Ναι. Είναι η φατσούλα του, ή όχι? Εγώ δεν βλέπω κιόλας, δεν έχω τα γυαλιά μου. Τι είναι αυτό το έκτρωμα? Η χαρτί τόσο το Να το σεβαστήκαμε. προσπαθήσουμε πάλι. Α, εντάξει τώρα. Τώρα είναι αυτό? μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Είναι. Μεγάλο κουτί είναι αυτό. Μην πετύχεις πάλι αυτοκόλλ, έτσι χαρτάκι. Ναι, χαρτάκι. Αλήθεια. Ναι ρε. Τι είναι? Η χρυσή. Η χρυσή μπάλα. Ναι. Πω τόσο άσχετη. Ναι. Εντάξει, δεν βλέπεις. Νομίζω είναι πάζλ. Είναι πάζελ. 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 Πολύ καλή. Μ' αρέσουν πολύ τα πάζελ. Για κάνε το. Θα πρέπει να το κάνεις σαν το Survivor τώρα. Α, Κάτω από 30 δευτερόλεπτα. βοήθεια. Δεν γίνεται αυτό, μισό λεπτό, κάτι βρήκα. Γρήγορα. Όχι. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, ναι. Περνάει ο χρόνος. Καλά, δεν γίνεται αυτό. Έλα, κάντε με ησυχία να μη σου αγχώνω. Όχι, δεν πειράζει, Βλέπεις. Ναι. Και μου αρέσει που Είπες ότι είσαι και καλή. είμαι και καλή, ναι. Οι άλλοι έχουν κερδίσει βέβαια. Είναι και εσύ τώρα στην πείνα, δεν θα φας για βράδυ. Σου φέρουν κάτι χαρίδες πάνω από τα δέντρα. Αυτό είναι άδικο. Είναι άδικο. Κάτσε, ποιος το έλεγε αυτό? Α, Ένα ένα παιδάκι, παιδάκι. ναι. Είναι άδικο, είναι άδικο. Ώστε από εκεί, ρε. Είχε Σφαλιάρα ανέβει το έπρεπε. γατάκι Ναι. στο... Λες ρε, γιατί να χτυπήσει το παιδάκι. Ήταν άδικο, λες και η ζωή είναι δίκαιη. Ένα πρόσωπο έχει βγει, ξέρω ποιος είναι ο Ασκαμπάν. Ποιος? Ο Ασκαμπάν, ο εχμάλωτος του Ασκαμπάν. 12 Have you seen this wizard? Εντάξει, πόσα δεν Κάναμε 3 λεπτά για να το τελειώσουμε.
Τι διαφορετικό. Αυτοκόλλητο. Πάει διαλύθηκε όλο. Wow, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Δολάρια. Τι δολάρια καλέ. Το ειστήριο για το Hogwarts είναι. Και τι κάνει. Είναι θήκη για τις κάρτες. Είναι cute όμως. Ναι. Βάζεις τις κάρτες σου Και μέσα θα εδώ. βάλω το σκλαβενίτη. Θέλω να το δω και η Βέλα το ειστήριο. Λες να πάει στο Hogwarts? Όχι, μου. Ω, Καραμέλα. Καραμέλα. Δεν κάνεις έτσι. τι αυτό είναι μόνο. Για άνοιξε το. Α, Μαρκαδόρος. είναι σάρπι. Και αποδονή. Όχι. Αυτά ήταν. Ναι. Αύριο πάλι. Χριστούγεννα σήμερα και ξεχάσαμε να ανοίξουμε τα τελευταία κουτάκια. Λοιπόν, ένα ο καθένας. Ξεκίνα, Μανούλα. 22. Ναι, όντως είναι σημειωματάρια. Χρήστο. Κάποιος τρώει. Φέρα το. Τι είναι αυτό? Για σκύρους του θανάτου. Ένας κλήρος θανάτου. Όποιος το πιάσει Κάτι πεθαίνει. αισιόδοξο. Ζωγράφει ring holder. Κάτι τέτοιο δεν ξέρω. Και τελευταίο και τυχερό. Ναι! Το πιο μεγάλο δώρο έχει το μωρό. Τι... Ευχαριστώ. Κάλτσες. Έχουμε μια κάλτσα. Μία. Ντόμπι. Δύο. 2. Ντόμπις free. Όσα ναι, ναι, Ωραίο, για τις κάλτσες, εντάξει. Εντάξει. Για όλα τα άλλα φώτη γύρω Κάνουν, μας κάνουνε. Πήρα Μας το. κάνουνε, για τραβά. Κοίτα. Κάνουνε. Βέλα. Harry Potter, κάλτσα. Θα φοράς μία εσύ μία φωτούλη. Ναι, πάλι μία εσύ. Γιατί? Αυτά είναι λοιπόν όλα τα δώρα που κερδίσαμε. Μπορώ να πω ότι τα περισσότερα μας άρεσαν, εκτός φυσικά από τα αυτοκόλλητα που ήταν παντελώς αδιάφορα. Όπως και να έχει, μας άρεσε που κάθε μέρα έπρεπε να ανοίγουμε και από ένα κουτάκι. Ήταν κάτι το οποίο περιμέναμε με ανυπομονησία και όλοι μας νιώσαμε και πάλι παιδιά, έστω και για λίγο. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεό μας και τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά πολλά! Γεια σας!